Την περασμένη εβδομάδα ένας συνάδελφος μπούκαρε μέσα στην αγροτική με το αγροτικό. Ήταν τόσο απελπισμένος που δεν πήγαινε όλος. Και η αιτία ήταν ο ΕΛΓΑ. Γιατί δεν μπορούσε να πληρώσει τα ασφάλιστρα, έλυγε η προθεσμία, έχανε την αποζημίωση και ο άνθρωπος φώναζε βοήθεια και δεν τον άκουγε κανένας. Και η λύση του ήταν αυτή. Θα δούμε πολλά τέτοια. Ειδικά εμείς εκεί στην Πέλα θα δούμε πολλά τέτοια, γιατί έχουμε τρομερές ζημιές. Είναι η δεύτερη χρονιά κατά συνεχεία που έχουμε τρομερές ζημιές. Δεν ξέρω αν το αντιλαμβάνεστε το τι σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει εισόδημα για δεύτερη χρονιά μέσα στο σπίτι. Και να είναι καλά οι παππούδες με αυτά τα 300 ευρώ που λέτε και τα 500. Συντηρούν τις οικογένειες. Γι' αυτό όταν ακούω για Σεπτέμβριο και Οκτώβριο, δεν ξέρω αν θα φτάσουμε εμείς, αν θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Δεν θα φτάσουμε μέχρι εκεί, γιατί θα γίνουν τρελά πράγματα. Και ήδη, όπως είπατε και στην αρχή, η αστυνομία και ο εισαγγελέας λαμβάνει τα μέτρα του. Με κάλεσαν. Πήγα. Και γυρνάει ο εισαγγελέας και μου λέει: Κύριε Κάμψη, λέει, τι κάνετε? Σε αυτή τη χώρα, λέει, έχουμε νόμους. Εγώ έσκασα να γελάω εκείνη την ώρα. Δεν την απάντησα και σηκώθηκε έφυγε. Δηλαδή, έχουμε νόμους σε αυτή τη χώρα, αλλά πολλά μέτρα και πολλά σταθμά αυτή η χώρα έχει για πολλούς και για διάφορους. Βαγγέλη, φαίνεται εκεί το Τσίπρο που το πήγε, στο έπιαν όλοι μαζί, ήταν που ήταν όλοι, απολολάθηκαν τελείως τώρα. Μήπως πηγαίνει σε άλλη φορά τέτοιο πράγμα, γιατί τους πειράζει, φαίνεται το καθαρό. Είναι μαθημένοι να πίνουν τα νοθευμένα αυτοί. Όπως είπε και ο συνάδελφος, οι άλλοι ετοιμάσαν το γάμο, ο Τσίπρας τώρα χορεύει την ύφη. Δηλαδή, έλεος πλέον. Έλεος. Το θέμα είναι τρομερά, παιδιά. Είναι θέμα επιβίωσης. Βιολογικής επιβίωσης, το καταλαβαίνετε. Δεν είναι επιβίωσης μόνο στο επάγγελμα. Είναι θέμα βιολογικής επιβίωσης, λέω. Υπάρχουν αγρότες που δεν έχουν να πληρώσουν τη ΔΕΗ. Πάνε και τους κόβουν τη ΔΕΗ, το καταλαβαίνετε. Υπάρχουν αγρότες που έχουν παρατήσει τα χωράφια τους γιατί δεν τους δίνει πίστοση κανένας. Να πάνε να ραγίσουν. Και βλέπουμε εμείς τον Οκτώβριο, ποιος θα είναι από αυτούς μέχρι τον Οκτώβριο? Αυτό έχω να πω, σκεφτείτε το καλά. Εμείς πάντως δεν ξέρω αν θα περιμένουμε μέχρι τον Οκτώβριο.